Remember the pre-book fee.
Excellence, bienvenue à Chypre. Pax vobis, Irini imin, la paix, la pace sia con voi. Peace with you. La paix soit avec vous. Assalamu ma'akum. Christos anest, al-Masih qam. Cristo è risorto. Le Christ est ressuscité. Christ is risen. Shichot omen ben Kados irtade socorriamos. Soyez les bienvenus. Benvenuti in nome del Signore. Ahlan wa sahlan bikum. My village Kormagidis and his people are living under a special condition. We are living a hope to see our people return back to their home, their tradition, their liturgy. We are waiting this hope to be realized. With the benediction of our Catholic Church and the permanent presence of our beloved Bishop Salim Ismail, who give us the courage to continue our existence in this holy land of Kormagidis. We ask from you all to sustain our struggle in all Europe. We are a part of the European countries and to our Catholic Church. Kormagidis, our village, thanks you, all of you. Kormagidis is your home. Welcome to Kormagidis. المجد للآب والابن والروح القدس من الآن وإلى الأبد. أكرمنا أيها الآب السماوي بتذكار الشهداء القديسين، بتذكار القديس جورجوس، أما ارفع المجد إليك لأنك قويتهم في جهادهم، ونرفع الشكر إلى ابنك الوحيد الحبيب الذي رفع أسماءهم في البيعة المقدسة والتهليل الروح القدس الذي كان نفوسهم يا ربنا وإلهنا لك المجد إلى الأبد.
και συνεχίζει ο εμψιστός να παρέχει τις ενισχυστούμες πρεσβείες του του μεγαλομάρτυρα Γιώργου, τον οποίον μεγάλυνε σε όλους τους λαούς, και την τίμη του τιμήσε τους Ελμένους, και επιφύλαξε αυτόν το φωτοστέφαν της δόξας και τους ουρανούς αριθμών οριστόνε. Ο αυτοκράτος και τορνής κάθε άκους θα οίκους μάρτυρες. Αξίωσε μας να εμνήσουμε επένους του δοξανού μάρτυρα Γιώργο, τον οποίον επέλεξες από την θαύμα του, τον γέμισες με σοφία, με κόλμη και μέσα τη δύναμη, τον έσωσες από την πλάνη των εχθρών δανωρών, για να τραφεροποιήσεις με το Αγίου Πνεύματος Χριστούς και να καλέσεις τους αμυστούς στη μετάνοια και την ορθή πίστη. Ηρού εκκλησία σου αναπολύ για τον Χριστό δυστεχολέμοντας. Μακάριος είσαι ο Γεώργιε, αυνέ μάρτυρα επιλήθειαμες εναντίον της αμυστίας και των ευρωακρατών, και μαρτύρησες τα βάθη πιστής της Εκκλησίας. Μακάριος είσαι ο Γεώργιε, ώστε μάρτυρα επειδή αρνήθηκες τα μεγαλεία του κόσμου τούτου και αγάπησες τον Κύριο σου Χριστό και επέλεξε την εσχήνη του έντοξου σταυρού του. Μακάριος είσαι ο Γιώργη, πάνσευτε μάρτυρα επειδή παρέδωσε τον εαυτό σου σε όλων των ειδών βασανιστήρια, σε βαθμό που εξέπλεξες του Διλιού σου και ενθάρρυνες με το αίμα σου τους αδύναμους και φοβισμένους πιστούς και γέμισε την Εκκλησία με τις χάρες και ευλογίες. Και τώρα σε παρακαλούμε, Κύριε, για αυτού του αίμα του θυμίανα, να εισακούσεις για το πρεσβειόν του σε εις μας. Γέμισε μας όλους με τις στιγμές ναούς σου, τις ενορίες σου και τα μοναστήρια σου με θεία χάρη σου, τους ποιμένους εκκλησίας σου κατάρτισέ τους με τις πνευματικές δωρές σου, για να ποιμένουν το λαό σου με σοφροσύνη και αγιότητα, τους ιερείς σου, της διακονίαν τους διαφύλαξε με αγνότητα, από τους κινδύνους προσάρεψε το λαό σου, που αναζωή, και ανάπαυσε, Κύριε, τους πιστούς νεκρούς, που προσμένουν τη σωτηρία σου την αιώνια βασιλεία σου. Αναχέτησε τους πολεμένους και φιλονικείς, εξελάφρεψε τους διχασμούς και διέλεξες και δώρισε τα βαθά σου και την ειρήνη σου στο ολόκληρο τον κόσμο. Σε προσκυνούμε και σε ευχαριστούμε και δοξάζουμε παρεχμορισκόνε τώρα και στους αιώνες των αιώνων. Shall
δόξα στον Κύριο του Παύλου και αυτών Αποστολών, ας καθισούν τα ελέγχους του αναγνώστα και στους ακροατές σε αυτή τη ουρία και στα τέκνα της τώρα και στους ουρούς. Αδελφοί, κανείς στρατευμένος δεν βλέπει στις υποθέσεις της καθημερινής ζωής, αν θέλει να είναι σύμφωνα με το Ευαγγέλιο που κηρύξω. Για το Ευαγγέλιο αυτό κακοπαθώ, ως το σημείο να με δέσουν σαν κακούργο. Αλλά ο λόγος του Θεού δεν μένεται. Γι' αυτό όλα τα υπομένω για χάρη των εκπαιδευτών του Θεού. Δούμε και εκείνος θα μας αρνηθεί. Αν αρνηθούμε, πιστός εκείνος μένει, να αρνηθεί τον εαυτό του δεν μπορεί. Και δόξα στο Θεό πάντοτε. του Ευαγγελιστού του ανάγνωσμα, ας ακροασόμεν τον λόγο της ζωής και της σωτηρίας των ψυχών ημών. باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. Κατ' εκείνον των καιρών μας είπεν ο Κύριος μας, εγώ είμαι το αληθινό αμπέλι και ο πατέρας μου είναι ο αμπελουργός. Κάθε κλιματόβεργα πάνω μου που δεν κάνει καρπό την κόβει, κάθε κλιματόβεργα που κάνει καρπό την κλαδεύει για να καρποφορήσει περισσότερο. Εσείς είστε κιόλας κλαδεμένοι και καθαροί εξαιτίας των όσων σας έχω διδάξει. Μείνετε ενωμένοι μαζί μου, τότε θα είμαι και εγώ ενωμένος μαζί σας. Όπως η κλιματόβεργα δεν μπορεί να καρποφορήσει από μόνης, αν δεν είναι ενωμένη με το κλίμα, το ίδιο κι εσείς, αν δεν μείνετε ενωμένοι μαζί μου. Εγώ είμαι το κλίμα, εσείς κλιματόβεργες. Εκείνος που μένει ενωμένο μαζί μου και εγώ μαζί του, αυτός δίνει άφθονο καρπό, γιατί χωρίς εμένα δεν μπορείτε να κάνετε τίποτε. Αν κάποιος δεν μένει ενωμένο μαζί μου, θα τον πετάξουν έξω σαν την κλιματόβεργα και θα ξεραθεί. Τις βέργες αυτές τις μαζεύουν, ζουν στη φωτιά και καίγονται. Αν μείνετε όμως ενωμένοι μαζί μου και τα λόγια μου μείνουν ζωντανά μέσα σας, τον θερήσετε ζήστεδο και θα σας διδοθεί. Με αυτόν τον τρόπο φανερώνεται η δόξα του Πατέρα, όταν εσείς δώσετε άφθονο καρπό και αποκτηθείτε έτσι μαθητές μου.